Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Την ενεξελίξη ελληνοτουρκική κρίση θα συζητήσουμε με έναν νέο άνθρωπο, Έλληνα επιστήμονα, ο οποίος διαπρέπει στο εξωτερικό. Καλεσμένος στο Militaire.gr είναι ο Δόκτωρ Σπύρος Πλακούδας, ο οποίος είναι επίκουρος καθηγητής εθνικής ασφάλειας στο Πανεπιστήμιο του Ραμπντάμ Academy στο Αμπουντάμπι, κύριε Πλακούδα, αν τα λέω σωστά, έτσι. Βεβαίως. Καλή σας μέρα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε για την αποδοχή της πρόσκλησης. Θα θέλαμε ένα πρώτο δικό σας σχόλιο για το πώς βλέπετε να διαμορφώνεται η κατάσταση. Έχετε μια εικόνα της Τουρκίας που δεν έχει να κάνει μόνο σε σχέση με την Ελλάδα, γιατί εμείς αυτό κοιτάμε κυρίως εδώ στην Αθήνα. Εσείς βλέπετε την Τουρκία πώς στέκεται στη Μέση Ανατολή και στη Βόρεια Αφρική. Με όλα αυτά τα μέτωπα που έχει ανοιχτά ο Ερντογάν, συν τα ελληνοτουρκικά, ποια προβλέπετε ότι θα είναι η εξέλιξη σε αυτή την ελληνοτουρκική κρίση που βιώνουμε? Μια εξαιρετικά εύστοχη ερώτηση. Καταρχάς, ας αναλύσουμε την κοσμοθεωρία του Ερντογάν. Ο Ερντογάν οραματίζεται την αναβάθμιση της Τουρκίας όχι σε μια απλή περιφερειακή δύναμη, αλλά σε μια πλανητική δύναμη του Σουννιτικού Ισλάμ, εφάμιλη με αυτή του Πακιστάν, το οποίο ο Πακιστάν έχει ήδη αποκτήσει τα πυρηνικά όπλα. Εξού και η κατασκευή του πυρηνικού αντιδραστήρα στο Ακουγιού, η κατασκευή των στρατιωτικών βάσεων σε Σομαλία και Κατάρ, ή η ναυπήγηση ενός αεροπλανοφόρου και ούτω καθεξής. Οπότε ο Ερντογάν έχει αντικαταστήσει προπολού το δόγμα Νταβούτογλου, δηλαδή το δόγμα της ήπιας ισχύος για την αναβάθμιση της Τουρκίας σε πλανητική δύναμη και την ανασύσταση της Οθωμανικής Κοινοπολιτείας, με το δόγμα Ερντογάν. Ένα μείγμα είτε ήπιας ισχύος, όπως παραδείγματος χάρη η παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας στη Σομαλία εν μέσω επισιτιστικής κρίσης, ή δια της σκληρής ισχύος με τις απανωτές επεμβάσεις είτε σε Βόρειο Ιράκ, είτε σε Βόρεια Συρία, είτε και καλή ώρα τώρα στη Δυτική Λιβύη. Άρα, εμείς δεν πρέπει να αντιμετωπίζουμε την αυξανόμενη τουρκική επιθετικότητα στο χώρο της Ανατολικής Μεσογείου ως ένα μεμονωμένο επεισόδιο. Τουναντίον, πρέπει να το αντιμετωπίζουμε ως έναν από τους πολλούς κρίκους σε αυτή την αλυσίδα. Μετά το 2016, δηλαδή την επαύριον του στρατιωτικού πραξικοπήματος και την απαρχή της παντοδυναμίας του Ερντογάν, οι όποιες δικλείδες ασφαλείας εναντίον αυτών των διασυνοριακών επεμβάσεων που υπήρχαν, πρωτίστως εξαιτίας της κοσμικής και μαλικής στρατιογραφιοκρατίας, δεν υφίστανται πλέον. Οπότε ο Ερντογάν δρά μόνος του, χωρίς οποιαδήποτε αντίδραση στο εσωτερικό. Και το κυριότερο, όχι σκληρές αντιδράσεις στο εξωτερικό. Δυστυχώς για εμάς, οι δύο μεγάλοι, ο Πούτιν και ο Τραμπ, ανέχονται τις δράσεις του Ερντογάν και καμιά φορά τις διευκολύνουν κιόλας. Και γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να αναμένουμε μάλιστα και τις επόμενες εβδομάδες ή μάλιστα και τους επόμενους μήνες μια όξυνση αυτής της επιθετικότητας της Τουρκίας σε όλο το μήκος και το πλάτος της Ανατολικής Μεσογείου. Και μάλιστα πριν τις αμερικανικές εκλογές. Πιστεύετε ότι θα προσπαθήσει να προλάβει το αποτέλεσμα που μέχρι στιγμής με βάση τις δημοσκοπήσεις δείχνει να είναι δυσμενές για τον Τραμπ δηλαδή? Ακριβώς. Βέβαια η Τουρκία αυτή τη στιγμή δρά στην Ουάσιγκτον μέσω των λόμπι και προς τις δύο κατευθύνσεις. Από τη μία πλευρά δηλαδή υποστηρίζει αναφαδόν τον Τραμπ, από την άλλη πλευρά άλλες ΜΚΟ ή ιδρύματα της Τουρκίας όπως το ΣΕΤΑ υποστηρίζουν και το Δημοκρατικό Κόμμα. Το ίδιο συνέβη και το 2016. Γιατί ο Ερντογάν τζογάρει και ποντάρει και στους δύο υποψηφίους. Βέβαια, θα προτιμούσε μια νίκη του Τραμπ εναντί του Τζο Μπάιντεν. Ο Τζο Μπάιντεν, λόγω των άρρηκτων δεσμών του και με το ελληνο-αμερικανικό αλλά και με το αμερικανο-ισραηλινό λόμπι, εκλαμβάνεται προς το παρόν από τον Ερντογάν ως μία απειλή. Προς το παρόν όμως.
Δεν γνωρίζουμε βέβαια πώς θα δράσει και ο Τζο Μπάιντεν μετά την ανάληψη της εξουσίας, υπό την προϋπόθεση βέβαια της νίκης του στις εκλογές. Γνωρίζουμε βέβαια όμως ότι ορισμένοι σύμβουλοι του, όπως ο Brett McGurk, ο πρώην επικεφαλής της Operation Inherent Resolve κατά του ISIS και μέγας φίλος και υποστηρικτής των Κούρδων της Συρίας, αποτελεί ένα κόκκινο πανί για τους Τούρκους. Μάλιστα. Επειδή καλά κάνετε και τα επισημαίνετε αυτά, γιατί εδώ στην Ελλάδα πάντα ψάχνουμε να βρούμε ελπίδες. Δηλαδή θα φύγει ο Τραμπ, θα έρθει ο Μπάιντεν και θα αλλάξουν όλα στα ελληνοτουρκικά. Δεν είναι ακριβώς έτσι το πράγμα. Εξαιρετικά εύστοχη τοποθέτηση. Δεν πρέπει να αναμένουμε εκ μέρους της υπερδύναμης μια πιο ουσιαστική παρέμβαση στα ελληνοτουρκικά. Ακόμα και στο παρελθόν που η Ανατολική Μεσόγειος ανήκε στη σφαίρα επιρροής της υπερδύναμης, η μόνιμη γραμμή της Ουάσιγκτον ήταν βρείτε τα. Μην παραλύσει δηλαδή επουδενή η νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ και μην παρισφρήσουν εκεί αναθεωρητικές δυνάμεις, πρωτίστως η Ρωσία και δευτερευόντως το Ιράν. Πλέον δεν υπάρχει αυτή η πρόθεση για μια ουσιαστική παρέμβαση στις υποθέσεις της Ανατολικής Μεσογείου. Αυτό οφείλεται στην προοδευτική υποχώρηση των ΗΠΑ από τη Μέση Ανατολή. Ακόμα και μετά την ανάληψη της εξουσίας εκ μέρους του Biden δεν θα πρέπει να αναμένουμε κοσμογονικές αλλαγές. Θα πρέπει όμως να αναμένουμε κάποιες πιο ήπιες παρεμβάσεις, κυρίως στο θέμα της Τουρκίας. Κατά πάσα πιθανότητα ο Τζο Μπάιντεν θα υπογράψει το διάταγμα των κυρώσεων εις βάρος Τουρκίας για την απόκτηση των S-400. Επίσης, εάν αξιοποιήσει τον νυν σύμβουλό του Brett McGurk στο μέτωπο της Συρίας, πάλι θα πρέπει να αναμένουμε μία αναβολή της αποχώρησης των ΗΠΑ από τη βορειοανατολική Συρία, από τη Ροτζάβα, το οποίο πάλι αυτό θα εκνευρίσει τους Τούρκους. Όμως η Τουρκία παραμένει ένα πάρα πολύ ακριβό real estate, ας μου επιτραπεί η χρήση του όρου αυτού, και η αξία της, η γεωπολιτική αξία της θα παραμείνει πάρα πολύ ισχυρή για τη ΣΥΠΑ. Ιδίως εν μέσω των αναθεωρητικών επιδιώξεων του Ιράν και της Ρωσίας στην ευρύτερη περιοχή. Επειδή είπατε μια φράση που την ακούμε πολύ συχνά, όντως οι Αμερικανοί πάντα μας έλεγαν βρείτε τα. Τώρα την ίδια φράση χρησιμοποιούν και οι Ευρωπαίοι. Είναι εμφανές ότι η Γερμανία έχει αναλάβει αυτόν τον ρόλο να μας βάλει σε ένα τραπέζι διαπραγματεύσεων. Ξέρετε, ο μέσος Έλληνας πολίτης αναρωτιέται τι να βρούμε με την Τουρκία. Μα έτσι ακριβώς. Εξισώνεται ο θήτης, η Τουρκία, με το θύμα, την Ελλάδα. Και το ίδιο έχει συμβεί και στο παρελθόν με την Κύπρο, ένα άλλο κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό οφείλεται σε δύο παράγοντες. Πρώτον, στην παρακμή των μεγάλων δυνάμεων της Ευρώπης, και δεύτερον, στις δομικές παθογένειες της ίδιας Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπενθυμίζω ότι για μια έκτακτη ανάγκη, όπως η κρίση ελαίου κορονοϊού, διαπραγματεύονταν και διαπραγματεύονται ακόμη επί εβδομάδες οι ηγέτες των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αναρωτηθείτε λοιπόν εσείς, όπως αναρωτιέται ο μέσος Έλληνας πολίτης, τι θα συμβεί σε περίπτωση που θα πρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση και ειδικότερα ο απρόθυμος ηγεμόνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Γερμανία, να λάβει δύσκολες αποφάσεις εν μέσω μιας ελληνοτουρκικής κρίσης. Και δυστυχώς για εμάς η Γερμανία ήδη από το 2015, αν όχι νωρίτερα, ήταν υπέρ μιας ειδικής σχέσης με την Τουρκία. Πολλές φορές με εκπτώσεις ως προς τα δικά μας θέλω και τις δικές μας κόκκινες γραμμές. Είτε στο μεταναστευτικό, είτε στην Κυπριακή ΑΟΣ, είτε στις ελληνοτουρκικές κρίσεις. Η Γερμανία δυστυχώς τηρεί ακόμη μια ευμενή ουδετερότητα υπέρ της Τουρκίας. Πρέπει να το παραδεχτούμε αυτό. Και πάλι δυστυχώς η Γερμανία απεχθάνεται μεταβδελημίας μια κρίση μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας, η οποία θα διασαλεύσει την ήδη υπό πίεση Ευρωπαϊκή Ένωση, ιδίως μετά την αποχώρηση της Βρετανίας. Κύριε Πλακούδα,
πώς πρέπει να διαχειριστεί αυτή την κρίση? Δηλαδή, βλέπουμε ότι δημιουργούνται δύο στρατόπεδα εδώ στην Αθήνα. Το ένα το οποίο προετοιμάζει το έδαφος για ένα διάλογο και το άλλο το οποίο επιμένει ότι πρέπει να συνεχίσουμε να στέλνουμε ένα μήνυμα αποτροπής ώστε να αποφύγουμε αυτό το με το ζόρι διάλογο, να το πω έτσι. Τι πιστεύετε πρέπει να κάνουμε? Ανέκαθεν υπήρχαν οι δύο σχολές σκέψης αυτές εντός του Κοινοβουλίου και των κυβερνήσεων, είτε της νέας κυβέρνησης είτε της προηγούμενης. Άλλωστε, μέχρι πρότινος, η υψηλή στρατηγική της Ελλάδος έναντι της Τουρκίας ήταν η εξημέρωση του θηρίου για της διαδικασίας του Ελσίνκη, η οποία βέβαια απέτυχε παταγωδώς ως στρατηγική. Οπότε, ενώπιον αυτού του διλήμματος, πρέπει η Ελλάδα είτε από τη μία πλευρά να πραγματοποιήσει μια υπέρβαση, όπως είχε αναφερθεί ήδη από το 1996 ο αναλυτής Παναγιώτης Κονδύλης, και δηλαδή όχι μόνο να προετοιμαστεί στρατιωτικός για μια αναμέτρηση με την Τουρκία, αλλά θα πρέπει να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις εκείνες από τη στρατιωτική θητεία έως την αμυντική βιομηχανία για την ανάσχεση της Τουρκίας σε ένα μέτωπο από την Κύπρο έως τη Θράκη. Υπάρχει βέβαια και άλλη σχολή σκέψης ότι εξαιτίας ακριβώς της αύξησης της τουρκικής επιθετικότητας αλλά και της τουρκικής ισχύως θα πρέπει να συμβιβαστούμε προτού συμβεί κάποια ήττα στο πεδίο της μάχης είτε στην Κύπρο είτε στο Αιγαίο. Θα μου επιτρέψετε εμένα να αναλύσω μια τρίτη σχολή σκέψης, αυτήν της ανάσχεσης παύλα υπονόμευσης. Δηλαδή, από τη μία πλευρά θα πρέπει η Ελλάδα και να αυξήσει τις εξοπλιστικές δαπάνες της και να αυξήσει τη θητεία της, τη στρατιωτική θητεία της, και να συγκροτήσει ουσιαστικές συμμαχίες, όχι απλά συνεργασίες, ουσιαστικές συμμαχίες με Αίγυπτο, Ισραήλ και με τη Γαλλία, και εν παραλλήλω να υπονομεύσει την Τουρκία στα ανοιχτά μέτωπά της. Από τη Λιβύη και τη Συρία μέχρι τον Περσικό κόλπο. Εάν δεν αντιμετωπίσουμε την Τουρκία πιο ενεργά στα ίδια ανοιχτά μέτωπά της, σας διαβεβαιώ ότι μόλις κλείσει τα ανοιχτά αυτά μέτωπα, θα εστιάσει κατά αποκλειστικότητα σε εμάς. Να γίνουμε με λίγα λόγια πιο ενεργητικοί στην πολιτική μας, στη διπλωματία μας, στην εξοπλιστική μας πολιτική, να γίνουμε πιο πρωταγωνιστικοί. Θα τολμήσω να συνεισφέρω στη συζήτηση όχι μόνο με αυτά που εύστοχα αναφέρεται, αλλά και με την ίδια την αποστολή στρατιωτικών συμβούλων ή πολεμοφοδίων στους εχθρούς της Άγκυρας. Μάλιστα. Υπήρξε μια τέτοια πολιτική στο παρελθόν, επί κυβερνήσεων Ανδρέα Παπανδρέου ή με την υπόγεια συμμαχία με το ΠΚΚ. Θα πρέπει κατά την ταπεινή γνώμη μου να υπάρξει μια ανάλογη δράση, αν όχι με τον Χαφτάρ, το μη αναγνωρισμένη αρχή δηλαδή της Λιβύης, τουλάχιστον με τον Άσαντ στη Συρία, τη διεθνώς αναγνωρισμένη κυβέρνηση, ή με τους Κούρδους της Συρίας, πάντοτε σε αγαστή σύμπνοια με τους Αμερικανούς, ή με τα Εμιράτα και τους Σαουδάραβες και τον Μπαχρέιν στον Περσικό κόλπο εναντίον της Τουρκίας και του Κατάρ στην περιοχή. Δεν έχουμε κάνει τίποτα από όλα αυτά και νομίζω ούτε καν τα συζητάνε εδώ στην Αθήνα. Είναι πολύ ενδιαφέρουσες οι απόψεις που εκφράσατε. Κύριε Πλακούδα, να δεσμευτούμε ότι την επόμενη φορά θα έρθετε στο στούντιο, γιατί με το Skype πάντα υπάρχουν κάποια θεματάκια και δεν μπορούμε να κάνουμε ακόμα μεγαλύτερη συζήτηση. Όταν θα είστε ελεύθερος από τις υποχρεώσεις του Αμπου Ντάμπι, σας περιμένουμε εδώ στο στούντιο για να κάνουμε μια πολύ πιο αναλυτική συζήτηση, γιατί οι απόψεις σας έχουν όντως πολύ ενδιαφέρον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη χαρά και τη φιλοξενία. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά.